Έλα! Κι άλλο γκάζι, κι άλλο γκάζι! Δώσε γκάζι, γκάζι! Τέρμα, τέρμα! Ωραίο! Ρε, κι άλλο γκάζι ρε μαλάκα, όχι και μην δίνεις συμπλεκτικές εκεί πάνω, θα σε πετάξει. Μαλάκια. Στράτο, θα φύγετε και οι δυο μες στο χαντάκι, Στο χαντάκι που έχει δεξιά σου, Στράτο. Δεν ανεβαίνει ρε, δεν ανεβαίνει από εκεί ρε. Περίμενε, όχι να ανεβάσεις πρώτα από εδώ πέρα ρε. Λες θα φύγει πίσω ρε μαλάκα. Ταχύτητα έχει, δεν μπορεί να πάει. Άντε βρε μαλάκες, κουβέντα, θα ανοίξουμε και ένα απόγευμα. Δεν πειράζει ρε, στην τελική θα φύγεις μες στο χαντάκι. Ρε μαλάκα, το στενό δεν έχεις. Τόσο να έγινε τώρα καμιά μαλακία. Τι έγινε, μα από την αριστερή πλευρά, από τη δεξιά έπεσε. Στράτο, θα τα ανεβάσεις εσύ. Όχι ρε μαλάκα. Έλα, φύγε πίσω. Κατέβα ρε. Εσύ ακόμα βίντεο. Ρε μαλάκα, να μην έχουμε όλη τη διαδικασία, σωστά πράγματα. Τι να έρθω κάτω ρε μαλάκα. Και μετά τα ανέβω όλο αυτό με τα πόδια. Ανέβω με τα χέρια. Αγαμίσου. Δείτε ρε την κάμερα. Ρε, κάτσε ρε, και ζούμε κοσμοϊστορικές στιγμές. Για να σε δω Στράτα ρε τώρα. Τώρα ρε κατέβαζε. Άφηνε. Ρε μαλάκα, δουλεύεις που είναι το πόδι μου. Πού το πάω, πού το κατεβώ. Άντε βρε μαλάκα, τι Ράμπο είσαι. Γιατί τέλειωσε οι δικές δυνάμεις πάλι αδερφή. Είσαι στο τιμό, είσαι στο τιμό. Άστε με. Μαύρο φίλοι. Πήγε ρε εσύ από πίσω. Καμέρα μάτια κατευθυνσίας. Τραβάτε ρε. Τελειώνετε ρε. Τα ανέβηκα με την πρώτη. Πουστόνεα. Θα είναι πιο πίσω άμα έρχονται. Έλα σου πω. Θα πας στο αυτό το δέντρο εκεί, από εκεί, εκεί θα το τιμώνει σου. Γιατί από εκεί με τραβάς καλύτερα. Γιατί από εκεί θα πάρεις περισσότερη φόρα ρε μαλάκα. Επικές συνομιλίες και πάλι. Ρε προσωπείο πάνω από την άλλη μεριά ρε. Άμα δεις την πατάρι λόγω να σου πάρεις λίγο πόδι. Λες με το πόδι. Δώσε γκάζι ρε, γκάζι. Είχε στάφια και το τσαντάκι της μαλακίες όλες. Εγώ φοράω ζώνη για τη μέση, έχω περίοδο. Εσύ φοράς ζώνη αγνότητες μαλάκα. Ισχύει. Μα αφού δεν μπορεί κανείς να με γαμίσει μες στα μονοπάτια, τι να κάνουμε. Άντε βρε και έχει βράσει το ψυγείο μου. Hot start. Άστο. Δώσε. Τέρμα, δώσε. Όχι με νεκρά. Έλα δώσε. Έλα. Έτσι, έτσι. Κάνε μια δήλωση, είμαστε από το Μέγκα.